Λοιπόν, σήμερα έχουμε θεματάρι. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Ένα στο intro που Politically. δεν μπορούμε να κάνουμε χωρίς να φωνάζουμε, έτσι. Να τους φύγουν τα αυτιά δηλαδή, ας πούμε. Αυτό γιατί το κόβεις τα. Δεν πάει να το κόψεις. Θα Εντάξει, κάτσει εκεί που εντάξει, είναι. δεν το κόβω. Όπως είναι, αν κάτι θα πάει. Ωραία. Δεν κόβω τίποτα. Να κουφαθεί ο και Γιάννης να του φύγουν τα αυτιά. Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στο Politically Incorrect Podcast. Το έχει πάει μόνο πάνω podcast, της τώρα. Σκάσε μωρέ. Το μόνο podcast που δεν φιλτράρει τίποτα που λέει και ενοχλεί το Βασίλη. Επίσης, τα τελευταία πόσα podcast έχουμε κάνει, μιλάω μόνο εγώ. Είπες τώρα στην αρχή να το πάρεις μονότερο. Μα μπας και καλύψεις το κύριο του podcast εδώ πέρα. Σταμάτα, με κάνεις ανεβάζει. Παρά τα αυτά, έχουμε θεματάρα στο σημερινό podcast. Γιατί είδαμε, τι είδαμε δηλαδή, μόνο αυτό κάνει πλέον για κάποιο λόγο στο YouTube, ότι αρέσει πάρα πολύ στον κόσμο να κάνουν tier list. Οπότε, μιας και ήταν επίκαιρο μέχρι να βγει αυτό το podcast, θα έχει περάσει κανένας μήνας, του Αγίου Βαλεντίνου. Κοίτα, να σου πω. Την ώρα. Τότε που το γυρνάμε δεν είναι επίκαιρο. Έχει περάσει μια εβδομάδα τώρα του Αγίου Μέχρι Βαλεντίνου. να το ανεβάσουμε, μπορεί να ανέβει του χρόνου όμως και να πέσει Σωστό. του Αγίου Βαλεντίνου. Αυτό το podcast γυρίζεται το 2025, εγώ θα πω. Αν το δείτε το 2026, σας παίξαμε μπινιά. Λοιπόν, Καλή χρονιά κιόλα. Καλά Χριστούγεννα. Πόσες γιορτές έχουμε περάσει? ναι, Δεν θυμάμαι. έχουμε επιδείξει 80 γιορτές. Δεν έχει σημασία όμως. Έχουμε ξανακάνει για το 25 podcast. Όχι, είναι το πρώτο της Είναι χρονιάς. και το πρώτο της χρονιάς. Δεν μας νοιάζουν καν αυτά γιατί είμαστε politically incorrect και πάμε κατευθείαν να κάνουμε tier list πράγματα για την πιο cringe γιορτή παγκοσμίως ενδεχομένως, ίσως μετά από κάποιον περίεργο καθολικό Άγιο, δεν ξέρω, Άγιο Παπαλούριο ξέρω εγώ ή κάτι. Και ο Αγίος Βαλεντίνος καθολικός Άγιος είναι. Ναι, γι' αυτό αλλά εννοώ κάποιον που να μην έχει κάποιο ιδιαίτερη σημασία, που να τον ξέρουν 5 άτομα που γιορτάζουν. Ναι, Τον ναι, ναι. Άγιο Μαξιμιλιανό, τον Παραβάτη ξέρω εγώ. Κάποιον τέτοιο μυστήριο που έχουν μόνο 5 άνθρωποι στον κόσμο και γιορτάζουν. Λοιπόν, και έχουμε φέρει τα πιο περίεργα cringe και γυναικοπράγματα. Αυτό θα φάει cancel. Αυτό θα φάει πολύ cancel και δεν ξέρω αν θα το κόψουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να το κόψουμε. Δεν υπάρχει καμία Πρέπει περίπτωση. να κάνουμε clickbait και αρνητική διαφήμιση όπως λέει και ο Άδωνης. Κοινόταν να μην σχολιάσουμε ένα δημοκρατικό podcast. Είναι διαφήμιση θα πούμε αυτή τη στιγμή. Γράφτε από κάτω, βγάλτε τη χολή σας για να ανεβεί στον αλγόριθμο. Κάντε like, subscribe, ξέρετε. Ναι, όχι, άστο, μην τα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ως αρχή αντικαπιταλιστής και μεγάλο κομμούνι, έχω να πω κι εγώ, να βάλω κι εγώ το λιθαράκι μου, ότι αυτή η γιορτή δεν μου αρέσει καθόλου μα καθόλου. Κυρίως γιατί με μπακούρεις κάθε τέτοια γιορτή. Γι' αυτό είναι. Πέρα από το ότι με μπακούρεις κάθε τέτοια γιορτή, είναι και ότι προσπαθεί να προωθήσει μια καπιταλιστική ατζέντα και τον υπερκαταναλωτισμό. Παρ' όλα αυτά, Έχουμε προτάσεις που είναι και μη καπιταλιστικές γιατί δεν ξοδεύεις κάτι. απλές αρχίδι. Είναι κάποια που είναι απλά γράψε μου ένα γράμμα, ξέρω εγώ. Είναι πάει μια κόλλα Α4, κοστίζει 2 λεπτά του ευρώ, ξέρω εγώ, και γράψε. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Πρώτο αντικείμενο. Ναι, λοιπόν, το πρώτο αντικείμενο που έχουμε για σήμερα, δηλαδή τι μεταξύ μας έχουμε κλέψει ένα tier list που ήταν έτοιμο από το ίντερνετ, αλλά θα πούμε ότι το φτιάξαμε εμείς γιατί έχουμε προσθέσει 5 πραγματάκια που λείπανε για να γίνει τέλειο, είναι να πάρεις ρολόι. Τώρα, προθέτω πιάνει και για άντρα και για γυναίκα αυτό. Αλλά Πάρε τώρα ρολόι. ρολόι. Ναι, Δεν μπορείς να πάρεις ένα ρολόι από τα τζάμπο. Πρέπει να είναι ένα ακριβό ρολόι. Συνήθως, μεταξύ αυτό είναι γυναίκα προς άντρα συνήθως, γιατί οι άντρες πιο πολύ το έχουν για αξεσουάρι το ρολόι είναι μεταξύ μας. Γιατί οι γυναίκες έχουν και άλλα 800 αξεσουάρι που φοράνε, έχουν 10 σκουλαρίκια, 5. Γιατί όμως δεν έχουν μόνο στα αυτιά τους σκουλαρίκια, έχουν και παντού σκουλαρίκια, έχουν 8 σέντιμα σκουλαρίκια για πάνω τους. Οπότε ναι, συνήθως για άντρα πάει αυτό μάλλον το δώρο. Και πάντα μιλάμε για ένα καλό δώρο, ας πούμε, να δείξεις πόσο τον αγαπάς. Μην μου πες το μικρόφωνο μακριά, θα φωνάζω στο μικρόφωνο όσο θέλω. Στο φτιάχνω γιατί δεν δείχνει το στόμα σου και δεν ακουγόσουν. Λοιπόν, πες Γεια μου την σας. άποψή σου εσύ, πώς το βλέπεις το ρολόι για το Αγίου Βαλεντίνου. Κοίτα, κατά τη γνώμη μου, ένα δώρο ρολόι δεν θα πρέπει να είναι φτηνό. Γιατί πρέπει να είναι κάτι το οποίο θα κρατήσει όπως υποτίθεται και η σχέση. Και για να κρατήσει πρέπει να δώσεις ρε φίλε 200. Είναι ένα καλό δώρο θα πούμε. Αλλά δεν είναι και out of the box δώρο, ας πούμε. Δηλαδή δεν πρωτοτυπείς και πολύ. Δηλαδή το βλέπει ο αρχαίος εντάξει, είναι ψιλοστάνταρ. Ας πούμε δώρο για γενέθλια και τέτοια π.χ. Τι θα του πάρεις του άλλου, δηλαδή η μπλούζα θα του πάρεις, ή ρολόι ή κάτι θα του πάρεις, κανένα ξέρω αν πάρει βραχιόλια τίποτα θα του πάρεις κάτι για το λαιμό. Τι διάλογο να του πάρεις. Δεν έχει και πολλές επιλογές να είναι και λίγο budget, ας πούμε. Κοίτα, σίγουρα δεν είναι το πιο συγκεκριμένο δώρο. Αλλά είναι ένα δώρο το οποίο είναι all purpose, ρε παιδί μου. Μπορείς να το βάλεις παντού. Υποθέτω εξαρτάται και ποιο Αγίου Βαλεντίνου σας είναι. Αν είναι το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, αν είστε 50 χρόνια μαζί.
Κάπως έτσι υποθέτω. Αν είστε 50 χρόνια, ρίχνεις ένα μπινελίκι. Ναι, αν είσαι 50 χρόνια, θα πει έλα τώρα να χτυπάει Αγίου Βαλεντίνου. Δεν γνωριστήκαμε, ξέρω εγώ. Δεν φτάνει που σε έχω αντέξει 50 χρόνια. Ναι. Εγώ είμαι το δώρο, κάτι τέτοια τα έχει πετάει και μετά χωρίζουν. Λέει, γιατί χωρίσανε, γιατί ήταν τόσο αγαπημένοι. Μα εγώ είμαι το δώρο και το Αγίου Βαλεντίνου. Λοιπόν, εγώ θα προτείνω να το βάλουμε A-tier. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι πάει A-tier γιατί. Είναι δυνατό. Αλλά είναι και λίγο basic ταυτόχρονα. Είναι καλό, είναι ακριβό, αλλά είναι basic, ας πούμε. Basic είναι, αλλά τα basic πράγματα υπάρχει λόγος που είναι basic. Είναι basic επειδή είναι καλά. Ναι, εντάξει, παιδί μου, απλά. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι κακό. Το πρωτότυπο, ας πούμε. Εντάξει, ας πούμε. Ναι. Okay. Λοιπόν, για δεύτερο όμως. Έχουμε ένα ρομαντικό δείπνο. Έχουμε τον ορισμό του καθόλου πρώτο. Είναι. Να σου πω τι είναι. Είναι το ξέχασα τα του Αγίου Βαλεντίνου, δεν σου πήρα τίποτα και για να μην φάω κρεβατομεμούρα, έχω πάρει τηλέφωνο το μεσημέρι εκείνη τη ημέρα και έκλεισα στη πιο μαλακαία ερωτοταβέρνα που έχουμε εδώ στην γειτονιά του και η Παντελή του γείτονα που μου κράτησε το τραπέζι γιατί είναι μάγκας και μερακλής. Και ναι, νομίζω αυτό θα πάει BTR κατευθείαν όπως είναι, δηλαδή δεν το. Δηλαδή προσπάθησες, ας πούμε. Σίγουρα, κοίτα, είναι σίγουρα μια κίνηση. Είναι μια κίνηση. Αν συνοδευτεί καθώς είστε εκεί με άλλο δώρο. Εκεί πέρα. Εκεί μπορεί να πάει και STR. Εκεί πέρα απογειώνεται πάρα πολύ. Εκεί το πάει καλά, δηλαδή εκεί τον βλέπει σοβαρά. Εκεί η κυρία μου, ό,τι είναι. Γιατί είμαστε και προοδευτικοί πλέον με τον Κυριάκο. Βεβαίως. Εκεί παντρέψτε τον. Όχι, εντάξει. Ωραία, άρα το βάζουμε B-tier. Ναι, νομίζω μπαίνει B αυτό. Δεν μας χαλάει. Το επόμενο, νομίζω εντάξει τώρα, εκτός από τις. Καλά, πόσες γυναίκες μας ακούνε σε αυτό το podcast? Καμία. Λοιπόν, από αυτή τη μία, μεταξύ μας, είναι πολύ στατιστικά μιλώντας, στα 100 γυναίκες. Στα 100 γυναίκες. Στα 100 γυναίκες έγινε Αλμπανός στα γεράματα. Μαλάκα θα μας πλακώσουν, αυτό πρέπει να το κόψουμε. Δεν κόβεται τίποτα. Αυτό θα το κόψω. Δεν κόβεται θα τίποτα. Φάω ξύλο. Μόνο αν το ακούσει ποτέ κάποιος, θα είναι η Μελίνα μόνο που θα το ακούσει που δεν έχει πρόβλημα. Εντάξει τότε. Αυτό θα το πάμε. Θα σου πω. Να πούμε πρώτα τι είναι. Ναι, καταρχάς να πούμε ότι είναι ηλεκτρονικά παιχνίδια. Εντάξει, είναι μπλιμπλίκια. Video games. Είναι video games. Αυτά τα μικημά που κουνιούνται στην οθόνη και τα κουνάς εσύ. Είναι μπλιμπλίκια. Τα μπλιμπλίκια είναι αίσθια για εγώ, εντάξει. Είναι, δηλαδή, όσο χρόνο και να είναι. Εντάξει, σίγουρα. Εντάξει, που να έχει παίξει κάποιο τη ζωή του μπλιμπλίκια, όχι που να παίζει ρόδα και ξύλο όταν ήταν μικρό στην κατοχή με τους Γερμανούς. Υπάρχει αυτή η προϋπόθεση. Κοίτα, είναι και αυτό ένα θέμα. Αλλά και το πάει στον παππού σου. Κοίτα να δεις. Τα video games είναι σίγουρα ένα καλό δώρο άμα είναι κάτι το οποίο το θέλει πολύ ο άλλος. Δηλαδή, άμα έχει εκφράσει ότι πω όταν βγει αυτό το παιχνίδι θέλω να το πάρω κλπ. Και δεν είχε την ευκαιρία, σίγουρα. Αλλά είναι περισσότερο του είδους η σκέψη μετράει. Να του πάρει κανένα DVD, κανένα PlayStation, άμα παίζει, ξέρω, κανένα υπολογιστή, κανένα παιχνίδι, τίποτα ξέρω εγώ. Ναι, είναι, ας πούμε, είναι μια ανάλογα την περίπτωση. Thoughtful thinking, ας πούμε, για τον κύριο. Που πάει STR κατευθείαν όπως είναι, το αρπάζω και το αρπάζω και το πετάω πάνω STR, αυτό όπως είναι. Γιατί για αγοράκι αυτό το έχεις κατακτήσει στην καρδιά και δεν θα γίνεις σύντομα, τουλάχιστον μέχρι να το τερματίσει τάρανδος. Είναι μια καλή επιλογή, γιατί σου λέει, ορίστε, θα παίζει PlayStation τώρα που θα τον εγκαταλείψω. Είναι αυτό που δεν απαντάει τα μηνύματα, το κλασικό το meme και λέει τώρα μα πατάει με κάποιον και παίζει το πληπλίκι που λέει το Αγίου Βαλεντίνου. Και θυμάται τελευταία στιγμή, όρεμα, θυμήθηκα τώρα. Ξέρεις αυτό που χωρίζεται λέει και λέει τη ρουφιάνα όμως η Ολύθια πήρε 50 ευρώ λέει σπασμένο εδώ πέρα εγώ το βγω λέει άντε γεια λέει. Λοιπόν, το επόμενο είναι τόσο τραγικό. Είναι όχι απλά αντί, νομίζω θα φτιάξουμε έξτρα κατηγορία από κάτω για το σιχαμένος είσαι. Το φτιάχνω αυτό τώρα. είναι ο ορισμός του. Όχι, τώρα πρέπει να κάνεις ιστορία για να το φτιάξεις. Καλά, δεν πειράζει. Λοιπόν, το βάλουμε κάτω-κάτω στο ναι, τι. είναι ο ορισμός του. Το ξέχασα. Δεν είχα τον κύριο Παντελή για να μου κλείσει τραπέζι. Δεν γούσταρα να μου κλείσει και τραπέζι. Και το βλέπω να τελειώνουμε κιόλας τώρα εδώ στους επόμενους μήνες. Οπότε πάει αυτό εδώ. Είναι χειρόγραφο γράμμα. Και τυπωμένο, δεν κάνει διαφορά. Δηλαδή να το γράψει στον υπολογιστή. Κοίτα, άμα είναι τυπωμένο, νομίζω ότι είναι ακόμα χειρότερο. Ναι, γιατί δεν έβαλες. Το πήγες από το ChatGPT, λέει όπως είναι, το κόλλησες, το εκτύπωσες, έβαλες και μια καρδούλα στο τέλος, κάτι μαλακή, ένα κυφάκι εκεί και έφυγε. Δηλαδή, τουλάχιστον γράψτε με το χέρι σου. Ζωγράφησε μόνο στην καρδούλα. Κάνε τον κόπο να γράψεις. Μην βάζεις graphic από το Word, σε παρακαλώ. Κάνε τον κόπο να σπαταλήσεις 5 λεπτά να γράψεις αυτό που θες να δείξει. Λοιπόν, έχει φύγει DTR αυτό και στο τέλος το DTR αυτό. Ίσως επειδή βλέπω λίγο παρακάτω, ίσως να υπάρχει και κάτι λίγο χειρότερο. Μην κάνει spoil.
Λοιπόν, μετά. Τι έχουμε μετά. Πήγαμε νομίζω στο επόμενο. Δηλαδή πήγαμε ακριβώς στο επόμενο ή το χειρότερο. Καπάκια, εκεί που λέγαμε δεν πάμε πιο κάτω. Το επόμενο αντικείμενο είναι μια αγκαλίτσα. Να κάνεις μια ζεστή αγκαλιά. Αγκαλίτσα, το Αγίου Βαλεντίνου δεν δίνεις το αμόρε σου. Δίνεις το φίλο σου, ξέρω εγώ, που είστε και δύο μπακούγια, ξέρω εγώ. Έλα, και λες, και θα να σου δώσω μια αγκαλίτσα. Δεν πειράζει, του λες, του χρόνου. Τι αγκαλίτσα, ποιος είναι αγκαλίτσα του Αγίου Βαλεντίνου. Αγκαλίτσα. Είναι άσχημο, δηλαδή είναι όχι λίγο πριν χωρίσεις. Είναι την ώρα που χωρίσεις. Ναι, ξέρεις, χωρίσαμε, το συμφωνήσαμε και οι δύο και δώσαμε και αγκαλίτσα για να φύγουμε, ξέρω εγώ. Πολύ δημοτικό. Ναι. Πολύ δημοτικό. Τι αγκαλίτσα, παιδιά, ποιος τα δίνει αυτά. Έφυγε, κάτω από το γράμμα. Κάτω από το γράμμα, κάτω. Όχι απλά από το απλό γράμμα, κάτω από το εκτυπωμένο γράμμα. Αυτό είναι δώρα Αγίου Βαλεντίνου στη Δευτέρα Δημοτικού που πας και παίρνεις κάτι σκουλιαρικάκια πλαστικά από τη Λαϊκή και κάνεις και μια αγκαλίτσα. Δηλαδή είναι σιγουράκι αυτό. Τώρα που το σκέφτηκα, αυτό το γράμμα θα μπορούσε να ήταν άμα έχεις 5-6, ξέρω εγώ. Μόνο εκεί δικαιολογείται αυτό. Και να στείλεις σε όλες. Και να τα στέλνεις αυτόματα και να λες μόνο τα ονόματα. Ναι, να βγαίνεις κάτω απλά και να σβήνεις. Να σβήνεις το. Να είναι ο Μάρθος, ξέρω εγώ, και να σβήνει το Πέγγι μοναδική μου αγάπη και να βάζεις τη Φιώνα μοναδική μου αγάπη. Μόνο εκεί δικαιολογείται. Λίλα, my only love. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στο επόμενο γιατί αυτό είναι ενδιαφέρον. Way of interpretation, αυτό θα πούμε. Είναι ένα μαξιλάρι. Εμείς θα το βάλουμε μαξιλάράκι, εντάξει. Μπορούμε να το πάρουμε και σαν μαξιλάρι αγκαλιά, ας το πούμε. Αυτά που παίρνουν οι γυναίκες που έχουν από κάτω κενό για να νιώθει ότι αγκαλιάζει κάποιον το βράδυ και να κοιμάται έτσι, ξέρω εγώ, και να παθαίνει ευγενικό την άλλη μέρα ή κάτι. Ξέρεις τι, εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι ζώνη μασάζ για τα κολομέρια, όπως το βλέπω. Δεν ξέρω, είναι ακριβώς. Λοιπόν, ακούστε τώρα, θα υπάρχει το tier list, δεσμευόμαστε από κάτω κάπως ή βασικά όχι από κάτω. Θα το βάλουμε στο τέλος του βίντεο, όσοι το παρακολουθούν από το YouTube, θα βάλουμε εικόνα στο τέλος να δείτε τα αποτελέσματα. Και θα μας πείτε τι στα κομμάτια είναι αυτό το πράγμα. Γράψτε μας στα σχόλια ποια είναι η γνώμη σας για το tier list. Μαλάκα δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Ναι, δεν είμαστε. Δεν μπορώ. Ρε, πεθαίνω από το cringe μέσα μου βαθιά. Δηλαδή, νιώθω ότι είμαι ένα ανθρώπινο, οριακά ανθρώπινο πλάσμα το οποίο δεν το αξίζει ζωή όταν λέω τέτοιες. Βγάζει επώνυμος αλκοολικός. Τι έγινε, κάνουμε hate σαν YouTuber. Βγάζει επώνυμος αλκοολικός vibes αυτό το. Όπα. Φαντάζεσαι να ξεκινήσει δράμα τώρα. Φαντάζεσαι και γαμό. Με ένα άγνωστο κανάλι στο YouTube λέει και αυτό που ανεβαίνει μετά λέει και αποκτάει 5.000 subscribers έτσι γιατί κάποιος το ανέφερε. Μας κάνει. Λοιπόν, ναι, αλλά τώρα που το πάμε αυτό δεν θα το. Ναι. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Αυτό θα πάει στο CTR. Γιατί είναι ναι μεν καλύτερο από το τίποτα. Είναι καλύτερο από το γράμμα. Είναι χειρότερο από το ρομαντικό δείπνο. Ναι. Είναι περίεργο. Είναι τελείως out of place, out of order. Ναι. Τώρα το επόμενο πώς θα το περιγράψουμε χωρίς να φάμε πολύ cancel, ας πούμε. Άζαξ. Ναι. Καθαριστικά, ας πούμε. Κοίτα, με την τιμή που έχουν πάρει σήμερα τα καθαριστικά, είναι πολύ καλό δώρο, ας πούμε. Αυτό το σετάκι που έχει εδώ στη φωτογραφία είναι ένα 80 μέσα στο νερό, τα αζαξάκια και τα Kleenex και τα. Καλά, ναι, αλλά πάει κάτω από βενζίνη και από ελαιόλαδο. Ναι, αλλά αν πας το 5 κιλό του ελαιόλαδο, σε δίνει και σε βάζουν μέσα. Σωστό, τώρα δεν μπορείς να πιστεύεις τον κόσμο. Ναι, μπορεί να τσιγυρίσει γιατί να τσακωθεί, να πάει στην αστυνομία να πει έφερε 5 κιλό και άτας. Το βάει και τον πήρανε. Δεν είναι να παίζει με αυτά. Κοίτα, θα πάει σίγουρα κάτω από το μαξιλάρι. Κάτω από το γράμμα, πάνω από την αγκαλιά θα πάει αυτό. Γιατί, κοίτα να δεις, ναι μεν είναι χάλια, αλλά σε σχέση με την αγκαλιά. Είναι κάτι. Την αγκαλιά, ξέρεις, η αγκαλιά είναι κυριολεκτικά 80 χρονών. Εγώ είμαι το δώρο σου, έλα αγκαλίτσα. Αυτό. Πω. Εν τω μεταξύ, στην ηχογράφηση έχουμε πικάρει τόσο άσχημα. Ο ήχος ήταν για τον τελείως. Δεν πειράζει. Εσύ ο post production. Βεβαίως. Θα το φτιάξεις αυτό. Μετά έχουμε κούπες. Το επόμενο αντικείμενο είναι κούπες. Αυτό. Με γλυκά μηνυματάκια. Πώς τη λέγανε αυτή που πήγε πέρυσι στη Eurovision που πάτωσε. Μαρίνα Σάτι. Ναι, η Σάτι. Και δεν πάτωσε, σε παρακαλώ. Ναι. Πόνος μη μας έρθει μακάρι. Σταμάτα, θα πικάρει. Μόνος μη μας έρθει πικάρει. Λοιπόν, μόνο η Σάτι θα μπορούσε να το πάρει αυτό και να τραγουδάει θα σπάσω κούπες. Μόνο αυτό μπορεί να γίνει εδώ πέρα. Να πάρει κουπίτσες. Δηλαδή, εκτός αν ο άλλος είναι πολύ φαν καφέ. Δηλαδή να πίνει 10 καφέδες τη μέρα. Δεν υπάρχει άλλη λογική που είσαι από να παίρνεις κούπες, ξέρω εγώ. Και επίσης, και άμα είναι και λίγο κρεντζιά η κούπα, την πάει την κούπα. Πάει στη δουλειά με το I love you darling κούπα. Φάει ξύλο. Θα διαφωνήσω. Η κούπα
από μόνη της είναι άθλιο δώρο κατά τη γνώμη μου. Αλλά ως συνοδευτικό, μια κούπα που βρήκες, ξέρω εγώ, κάπου την πήρες σχετικά φτηνά και μπορείς να το βάλεις σε ένα συνοδευτικό αυτοεγκεφαλικό. Ναι. Σε ένα συνοδευτικό δώρο, νομίζω θα ήταν πάρα πολύ κόμπλε. Θα σου πω αυτή η κούπα πώς δικαιολογείται. Αν πάρεις κούπα από αυτές που είναι κάτι κεραμικές, που όπως ανεβαίνει στάθμη από τη ζέστη σου δείχνει ακριβώς που είναι το μέγεθος ή αν είναι ζεστό ή κρύο φάση. Αυτό είναι τέλειο δώρο. Ή- Αλλάζει το σχέδιο Ή με αν το είναι ζεστό. κούπα που έχει από κάτω βάση και στο κρατάει ζεστό. Εκεί κάπως σώζεται, ας πούμε. Ναι, γιατί είναι Υπό χρήσιμο. αυτές τις προϋποθέσεις θα το βάζα B. Αλλά επειδή έχουμε ανεβάσει πολύ τα expectations στο B, θα πάει C πάνω από το μαξιλαράκι όμως. Ναι, θα συμφωνήσω. Ναι. Γιατί εντάξει, έχει μια αξία, αλλά θα σπάσει κάποια στιγμή. Είναι κούπα. Είναι κούπα. Θα σπάσω κούπες. Το επόμενο τώρα ποιος να το πει, εγώ ή εσύ? Θα χρησιμοποιήσουμε περιγραφική αφήγηση για το επόμενο. Ναι, μπορούμε να είμαστε λίγο πιο subtle, να μην το πούμε τόσο Θα ευθέως. τους το πάμε μαλά. Dildo. Δεν είναι dildo. Είναι δονητή, σωστά. Είναι vibrator. Ναι, πες το και στα αγγλέζικα, Ναι. Παναγία μου. Είναι ένα παιχνίδι. Γενικά, ας πούμε. Δεν εννοεί μόνο αυτό, γιατί μπορεί να πάρει και αυτή για τον partner της τώρα. Κοίτα, άμα το πάρει Κάτσε, άντρας ή κάτσε. γυναίκα, Το εγώ πιστεύω ότι είναι συγκεκριμένο- B-tier. Στο συγκεκριμένο έχουμε πρόβλημα. Άμα είναι το συγκεκριμένο. Αν πάει γενικά κάποιο παιχνίδι. Τώρα αυτό μπορεί να το πάει προσωπικά ο άλλος, ξέρεις. Γιατί σφάσει, αφού δεν. Το βλέπεις, δεν Δεν- τραβάει η φάση. Αφού Πάει δεν με εκεί- ευχαριστείς. Πάει εκεί να παίζεις μόνη σου μέσα στο σαλόνι σου. Εδώ, άμα είχαμε πολλά λεφτά και δεν μας νοιάζει να μας κρύψουν μηνύσεις, θα πετάγαμε όντως το τραγούδι της Μάνδης. Τι κάνω μόνη μου μες στο σαλόνι. Δεν μας συμφέρει όμως καθόλου. Ναι, ναι, Ωραία. αυτά στα δικαστήρια η Βανδύ τώρα για να έχει αρκετά λεφτά να βάλει η βυζιά, σκέψου πόσα λεφτά θα έχει για μηνύσεις. Οπότε, Τίποτα, κάνεις γενικά τα sex toys, Πώς εγώ έχει πιστεύω... παρέρθεις, πώς έχει γίνει έτσι ο Μπισμπίκης, τον έχεις δει τελευταία που χόρεψαν σε μπέκικο σαν Ναι. δελφίνι. Παιδιά, αυτός πήρε 50 κιλά, ξέρω εγώ. Τι έπαθε αυτός ο άνθρωπος, πόσο τον ταΐζει αυτή η γυναίκα. Να σου πω. Κατσαρόλες του δίνει. Ζωάραζε. Ναι, όχι εντάξει, μπυρόκιλα είναι ξεκάθαρα αυτά. Την δηλαδή. καλύτερη ζωή. Ναι, εγώ δεν λέω τίποτα, αλλά σε φάση, τι έπαθε αυτός ο άνθρωπος. Τον είχα δει σε μια σειρά στην τηλεόραση πριν γνωρίσει τη Βανδί και ήταν 80 κιλά, ξέρω εγώ τώρα και τώρα διπλασιάστηκε σε εμάς. Δηλαδή, αυτός από την αξία του διπλασιάστηκε και ο όγκος του. Έτσι πάει. Τέλος πάντων, Είναι ας ανάλογα κλείσουμε ποσά. τις παρενθέσεις και ας πούμε τώρα στα παιχνίδια. Λοιπόν, B-tier. B-tier τα sex toys, Ναι, B-tier. Πάνω ή κάτω από το ρομαντικό δείπνο. Εγώ πιστεύω. Θα μπορούσαν να συνδυαστούν αυτά τα δύο. Δηλαδή, Βασίλη, αφού όχι. έφαγε τον αστακό, φάει και αυτό. Όχι. Πάμε στο B-tier κάτω από το ρομαντικό δείπνο. Ναι, εντάξει, πιστεύω. Γιατί είναι. Εξαρτάται, αν είναι πολύ kinky η φάση σας. Εντάξει, εμείς δεν κρίνουμε. Σε γενικές γραμμές μιλάμε. Κανένα τώρα. από αυτά δεν κρίνουμε γενικά. Λέμε την αποψάια μας, ας πούμε τώρα. Αν σας αρέσει, πάρτε το. Ναι. Αν της αρέσει και της Αλληνής και βλέπετε ότι έχει βίτσιο, αν έχει μια συλλογή ενδεχομένως σπίτι της. Βασίλη, το αναλύουμε πολύ. Ναι, Θες να προχωρήσουμε, νομίζω, σε παρακαλώ. Ναι, και έχουμε και 40 πράγματα εδώ πέρα. πάλι. Νιώθω λίγο άβολα. Δεν πειράζει, που να δεις ακροατές μας πώς νιώθουν. Ποιοι? Έχουμε και από αυτό. Ο Κρατής. Λοιπόν. Ένα Αρωματικό. αρωματικό κεράκι για vibes, όπως είναι Ben CTR, μην το σκεφτείς καν. Λες. Μη σου πω και DTR, πάνω από την Όχι κάλια. D. Εγώ Πες σου τώρα λέω εσύ. C-tier. Εγώ θα το βάζα Μόνο κάτω από το Αν το πάει ο άντρας, ζωνικό μασάζ. αν το πάει ο άντρας, χωρίστε το. Αν το πάει η γυναίκα, τι περιμένετε και εσείς από αυτή, μάλλον φασέα βγαίνετε. Βασίλη, θα φάμε τόσο άγριο cancel. Δεν πάει να Καλά, δεν ασκηστεί. το ακούει κανείς, δεν μας νοιάζει. Δεν μας νοιάζει. Όταν πεθάνουμε και το ακούσουν κάποιοι, ξέρεις αυτό που κάνουν. Ξέρεις, Οι αρχαιολόγοι. αυτό που ακόμα θα είναι ο Δημοκίδης και θα κάνει podcast live, ξέρω εγώ, για προσωπικότητες και θα κάνει για αυτούς εδώ. Μάλλον γιατί θα έχουμε κάνει κάτι πια μαλακία και θα είμαστε γνωστοί και θα λέει πώς ξεκίνησε αυτό και θα παίζει κομμάτι από αυτό το podcast. Εκεί πέρα την κάτσαμε. Εκεί είναι την κάτσα όντως. Ο Δημοκίδη όχι, μην τα βγάλεις αυτά. Λοιπόν, βάλ το CTR κάτω από τη ζώνη με τα κολομέρια. Ωραία. Συμφωνώ πάρα πολύ. Εδώ έχουμε ένα STR τώρα. Εδώ Αυτό είναι το θα σου S. λέγα. Λοιπόν, το επόμενό μας αντικείμενο Ο είναι... Γιάννης που περπατάει ορθόδοξος. είναι αλκοόλ. Ο Γιάννης που Οποιαδήποτε- περπατάει ο μαύρος, όχι Δεν ο θα το άσπρος. συνηθίσω. Δεν θα το συνηθίσω. Τι λέω ρε αδερφέ. Δεν θα το σχολιάσω.
δεν υπάρχει περίπτωση να κάτσω να το σχολιάσω αυτό μαζί σου. Αυτό έχει φύγει STR STR πάνω από τα κατευθείαν. βιντεοπαιχνίδια. Γιατί μοιράζεται αυτό. Γίνεστε μπεκρούλια και σκηδίο μετά του Αγίου Βαλεντίνου εκείνη τη μέρα και γίνονται τα πιο τρελά αρχαιοελληνικά όργια. Εκτός άμα το παίρνεις δώρο σε αλκοολικό. Εκεί όχι, δεν το πάρετε. Εκεί είναι DTR. Κάτω, πιο κάτω. Πιο κάτω. Είναι μαζί με τις αγκαλίτσες. Τι είναι αυτό, Αυτό είναι κρέας. Κυριολεκτικά μια μπριζόλα χοιρινή μου φαίνεται. Δύο μπριζόλες χοιρινές σε σχήμα καηδούλα. Έχουν πάει πολύ ακριβές μπριζόλες χοιρινές. Ναι. Και άμα είναι και μοσχαρίσια, ειδικά άστο. Καλύτερα να μην το κάνετε αυτό το δώρο, άμα είναι μοσχαρίσια μπριζόλα. Παρατά αυτή μαλακία το δώρο. Δι πάνω από τις καηδούλες. Τι πάνω από τις κάρτες. Ναι, αυτό τη καηδούλα. Κοίτα, σίγουρα θα προτιμούσα να μου πάρουν μια μπριζόλα παρά Ajax, παρά Windex. Ναι, αλλά δεν είναι τόσο καλό την κολομεροζώνη. Σίγουρα. Ναι. Ξέρεις τι όμως. Είναι λίγο βέβαια καλύτερο και από το Kerry. Είναι και μεταφορικό άμα το σκεφτείς. Μπριζολάκι μου. Αν του δώσει ξύλο μετά και να βάλει μια μπριζόλα στο μάτι, ξέρω εγώ. Δεν πήγαινα γι' αυτό, αλλά ο καθένας όπως το καταλάβει. Ρε παιδί μου. Τέλος πάντων, πολύ τα αναλύσαμε για μπριζόλα. Ναι, πάμε. Έχει πεθάνει το μοσχάρι. Λοιπόν, Παρ' όλα αυτά το κρεοπολείο ζει. έτσι. The Story of Us λέει είναι αυτές οι Ωραία. πανεγγελίες που κάνουν τα Βασίλη, άλμπουμ. Θέλω να μου το εξηγήσει λίγο περισσότερο αυτό. Γιατί το συζητήσαμε και λίγο πριν ξεκινήσουμε να γίναμε το επεισόδιο. Δεν κατάλαβα Χριστό. Είναι, Τι στο. πετάνε διαφημίσεις. Δεν ξέρεις εσύ, εγώ που βλέπω τις διαφημίσεις που πετάνε στα Reels στο Instagram, ξέρω από αυτά. Είναι άλμπουμ που στέλνεις τις φωτογραφίες εσύ και καλά. Ναι. Που έχετε μαζί ζευγαράκι, και τα λαλά. Και σου φτιάχνει, ξέρω εγώ, άλμπουμ, φτιάχνει μενταγιόν με καηδούλες που το ενώνεις, μενταγιόν που το ανοίγεις και έχει φωτογραφία μέσα, αλλά τιτανικός 1912 φάση, τέτοια μπλιμπλίκια. Κατάλαβα. Γενικά, cringe για μας Πολύ τους cringe. άντρες, αν μας το δώσετε είναι cringe. Αλλά είναι Αν σας μεγάλη το διαδικασία. δώσουμε εμείς, είναι cringe για εσάς. Χωρίστε μας. Ναι, χωρίστε τον αυτό. Δηλαδή, πρέπει να έχει πολύ cringe. Είναι από αυτούς, ξέρεις, είναι αυτοί που ανεβάζουν φωτογραφίες. Two months together, one Ναι, year ναι. together. Όταν αρχίσεις. The love of my life. Όχι, και κάτι τέτοια. Το χρόνο το δέχομαι. Άντε και από τους 3 μήνες και μετά ας το Αν χωνέψω. ανεβάσεις μια φωτογραφία μαζί που είστε, ξέρω, κάποια στιγμή, εντάξει, πάει στο διάλογο. Αν ανεβάζεις κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα, κάθε μέρα, κάθε χρόνο, κάθε αιώνα που είσαστε μαζί, τρως κάνσερ, σου αξίζει να πάρεις ένα τέτοιο άλμπουμ και όταν χωρίσετε να κλαις πάνω του μέχρι να παπαριάσουν οι φωτογραφίες και να λιώσουν. Μπαίνει όπως είναι, επειδή είναι cringe, μπει κάτω από το δονητή. Κάτω από το δονητή. Κάτω από το δονητή, γιατί ο δονητής και να χωρίσετε τον έχει άλλη και παίζει. το τέτοιο τι θα το κάνει, τι θα βλέπει τη μούρη σου. Κάτω από το Αυτός αν δονητή. είσαι ο Αλλά Brad θα το Pitt, βάλεις ξέρω. πάνω από την κούπα που είναι στο CTR. Πάνω από την κούπα. Οκ. Μετά στο άλλο είναι φωτογραφία μιας κουζίνας. Άρα είναι να Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ίσως να πάτε σε κάποιο event που είναι couples cooking και λοιπά, couple activities. Το πρώτο Έτσι που μου φαίνεται. βάλαμε μπει ήταν στις κουλτουρέπα. Είναι να πας σε εστιατόριο, ξέρω εγώ και λοιπά. Μετά αυτό είναι να πας από τα φέρνα να φάμε μπουζολίδια. Αυτό είναι δεύτερο χρόνο ραντεβού. Που πριν δώσετε τα δώρα, πάτε εκεί και το λες τώρα. Και έχω σταματήσει αυτά τα. Δεν τρώμε, ξέρεις, στο πρώτο ραντεβού είναι αυτό που τρώει, αλλά savoir vivre ο άλλος και κόβει με το Ναι, μαχαίρι στο δεξί, αριστερό. Στο τέλος βάζει τα πυρούνια στις 11 η ώρα, όπως είναι το Ανάλογα πιάτο. πώς πρέπει να είναι, ότι Έχει τα την πετσέτα απόλαυσα στο πόδι, κλπ. ναι, τέτοια. Μετά εκεί είναι, ξέρεις, είναι αυτό που τα πετάει όπως είναι τα πυρούνια, χωρίς μαχαίρι, όπως με το χέρι τρώει, ρεύεται κιόλας αφού τελειώσει, πίνει την τζιτζιμπίρα μετά. Τα παϊδάκια και λοιπά. Αυτό πάει πάνω από το ρομαντικό. Αυτό πάει A-tier θεωρώ. Δεν είναι, είναι- τόσο, γιατί έχουμε ξέρεις κάποια τι. που είναι καλά για ATR πιο κάτω. Έχουμε κάποια που είναι πιο ATRιστικά. Ωραία, να το βάλουμε πάνω στο B-tier. Πάνω BTR, πάνω από το ρομαντικό δίπλα. Θα συμφωνήσω. Μετά έχει. Ψυχραιμία. Μετά έχει Λούτενο Αρκουδάκι που φύγε κατευθείαν κορυφή του C. Κορυφή του C. Κορυφή του C γιατί είναι ultra basic. Δηλαδή Ναι, εντάξει, είναι σωστό πάμε κι αυτό. πανηγύρι, πάμε σε τσίρκο να χτυπήσουμε στόχους, να πιάσουμε το αρκουδάκι. Ξέρεις τι, η διαδικασία του να το πάρεις είναι ένα ωραίο ραντεβουδάκι, είναι Ναι, να περάσεις εκτός από το καλά. σημείο που είναι στην αμερικάνικη ταινία τύψα το shotgun και έχεις και πιο βολάει πράγματα. Ναι, οκ. Αλλά είναι γενικά μια καλή ιδέα το ραντεβού και όλη η διαδικασία. Αλλά το να πας κατευθείαν με το λούτρινο. Ναι, βέβαια. Μαλακία είναι αυτή. Είναι αυτό που πάνε και σκάνε. Σκάς με ένα λούτρινο που είναι 2 μέτρα ύψος, είναι
σένα το λούτεϊνο. Και μετά, αφού χωρίζεται, είναι το λούτεϊνο, κάθεται στο λούτεϊνο και το έχει αγκαλίτσα το βάζει. Το λούτεϊνο πάει και κάθεται πάντα αυτό. Το βάζουν σε μια. Γωνία. Σε ένα σκαμπό, σε μια πολυθρόνα κάπου. Σε γωνία στο κρεβάτι συνήθως. Αυτό το λούτεϊνο θα σε δει όταν θα γίνεις κερατάς, όταν θα χωρίσετε. Θα μπει ο επόμενος μέσα στο σπίτι της και θα βλέπει το λούτεϊνο να της αλλάζει τα φώτα, να της πετάει τα μάτια έξω. Βασίλη, υπεραναλύουμε. Ναι, Πάμε δεν στο. πειράζει, αλλά θα κοιμούνται με το λούτεϊνο στη Βασίλη, μέση. σε παρακαλώ. Θα κοιμούνται με Πάμε το λούτεϊνο λοιπόν, στη φίλες μέση. και φίλοι και θεατές και ακροατές του podcast, το επόμενο αντικείμενο που είναι ένα υπερπολιτελές δείπνο στα McDonald's. Αυτό είναι τρίτος χρόνος. Δεν θέλω καν να χαλάσω λεφτά για σένα. Δεν θα κάτσω να μαγειρέψω. Δεν θα κάτσω καν να μαγειρέψω. Όπως είσαι, φύγαμε και πάει CTR, τέλος του CTR. Γιατί είσαι γύφτος, ας πούμε. Εντάξει, Ναι, εντάξει. είσαι φουλεγγένης άμα Δηλαδή, κάνεις τέτοιο ναι, πράγμα. Ούτε φοιτητές στον Παρνασσό ξέρω εγώ το κάνουν αυτό. Έχει κανένα πανεπιστήμιο Παρνασσό. Τι θες να Αν ξέρω. είχε πανεπιστήμιο Παρνασσό ή αν έχει, ούτε φοιτητές εκεί δεν το κάνουν. Ούτε φασέ στην Μύκονο δεν το κάνουν. Εγώ λέω να το γυρίσουμε σε κάτι λίγο πιο παραδοσιακό. All time classic. Σίγουρα. Εγώ πιστεύω ότι άμα ήταν όπως ήταν τα αθλήματα, έτσι να ήταν και τα δώρα του Αγίου Βαλεντίνου, αυτό θα ήταν το καλύτερο όλων των εποχών. Μακράν. αυτό θα Είναι ήταν- ο Μέση θα σου πω των τι δώρων ήταν. του Αγίου Βαλεντίνου. Θα σου πω τι ήταν αυτό. Αυτό εδώ είναι το τένις. Δηλαδή ποιος νοιάζεται, ας πούμε, που κάνεις αυτό το άθλημα. Ακριβώς αυτό είναι και τα σοκολατάκια σε καϊδούλες και οι κριντζίες όλες αυτές. Εγώ πιστεύω όμως μπαίνει 8-year. Κάτω από το ρολόι, σίγουρα. Κάτω από το ρολόι ATR γιατί είναι all time classic. Δεν μπορείς, δηλαδή, είναι σαν να μου λες ότι ο Michael Jackson. Καλά, όχι, δεν είναι ο Michael Jackson Ο Μιχάλης των ο δώρων, Τζάκσον. οι σοκολάτες, αλλά είναι μια πολύ σταθερή αξία, ρε φίλε. Δηλαδή, σίγουρα θα συνοδεύει κάθε άλλο δώρο. Ναι, αυτό είναι. Είναι σαν Είναι τη το σαλάτα status τη quo. χωριάτικη όταν πάτε έξω. Είναι εκεί, παραγγέλλεται στάνταρ ή τέλος πάντων μια σαλάτα γενικώς. Αλλά δεν το πολύ ψήνεις για main δώρο γιατί θα φας καντήλια άμετς και το κάνεις main δώρο. Σίγουρα. Άμα είναι αυτό το μόνο, είσαι. Πώς να το πω, ρε παιδί μου τώρα. Πες μια λέξη για να μην βρίσω. Είσαι basic. Είσαι πολύ Ναι. basic, αυτό είσαι. Είσαι ένας βαρεμάρας. Λοιπόν, το επόμενο είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ trendy τα τελευταία 2 χρόνια νομίζω. Και Αυτό ειδικά στο TikTok. πάει φαίνεται πολύ. μαζί με το cringe album αυτό. Αυτό πάει κάτω από το cringe album γιατί Είναι είναι κάτω από το μπλούζες. cringe album, αλλά είναι μαζί, είναι σετάκια αυτά. Τα παίρνουν συνήθως μαζί αυτά. Ναι, είναι μπλούζες που έχουν τη φάτσα του αγοριού σου ή της κοπέλας σου. Ή και να έχετε ο ένας του άλλου, ή Ο και ένα- μαζί, ναι. και μαζί. Όλα Ή αυτά. κάτι μπλούζες που λένε γενικά. property of τάδε. Γενικά, ό,τι έχει τις φάτσες σας πάνω, είτε είναι κούπες, είτε είναι μπλούζες, είτε είναι φωτογραφίες, είτε είναι αλκουδάκια, είτε είναι η μαμά σας, Αίδια. είτε είναι τατουάζ, έχουν φύγει άκλαφτα αυτά. Έφυγε όπως είναι. Εγώ πιστεύω κάτω από την αγκαλιά. Όχι, Όχι, πάνω από την εντάξει, αγκαλιά. εντάξει, έχει κάνει ένα effort, έχει χαλάσει λεφτά, ας πούμε. Κάτω από το Windex. Έχει, ναι, κάτω από το τέτοιο. Αλλά ναι, ξεκάθαρα. Λοιπόν. Τώρα η αλήθεια είναι. Έχουμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα κατηγορία που είναι το να βγεις μια βόλτα Με την καλύτερη της φίλη. Όπα, τι εννοείς? Τι είναι, δηλαδή φωτογραφία δεν είναι ένα ζευγάρι που βγαίνουν βόλτα? Ναι, απλά ας πούμε ότι τα μάτια του δεν είναι καηφωμένα πάνω στην αμόρε του, ας πούμε. Αυτό λοιπόν είναι το να πατήσεις Ναι, τον άνθρωπό σου. δεν θα το λέγα δώρα ακριβώς το Αγίου Βαλεντίνου. Αυτό είναι πιο πολύ φάση. Έκπληξη. Ναι, είναι του το λες εκείνη τη μέρα ως something. Ναι, έτσι επειδή είσαι τέτοιο. Είσαι κάφρος, είσαι πολύ κάφρος εκεί. Καλά, αυτό δεν το συζητάμε το καν. Μπαίνει spice άλλα κατευθείαν τέρματι κάτω από τις αγκαλίτσες. Ναι, δηλαδή είναι το επόμενο βήμα. Είναι μετά τις αγκαλίτσες. Πάω να την κολλητή σου, την Ναι, αδερφή σου. είναι ένα Όχι, natural progression, ρε Ναι, παιδί. ναι, είναι το ένα μετά το άλλο, ας πούμε, ναι. Καλό, ας πούμε, εδώ εγώ θα πω. Για να μην το κάνεις ποτέ. Ναι. Άμα σε ενδιαφέρει. Πάμε τώρα σε κάτι λίγο καλύτερο. Το επόμενο ψιλο classic, αλλά απ' την άλλη τους αρέσουν. Σίγουρα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο δωράκι Θα αυτό. μιλήσω εκ προσωπικής εμπειρίας ότι τους αρέσουν κάτι τέτοια. Τα φοράνε. Μπορούμε να πούμε τι είναι τα τέτοια γιατί δεν έχουν εικόνα οι ακροατές. Ναι, δεν πειράζει. Είναι
να τα πούμε τώρα αυτά. Κοσμήματα. Ναι, το πράγμα γενικά, ας πούμε, ναι, μην το περιορίσουμε στη φωτογραφία, στο διευρύνουμε εμείς. Σκουλαρίκια για το λαιμό, δαχτυλάκια χεριών, δαχτυλάκια ποδιών, δαχτυλάκια λαιμού, δαχτυλάκια. Όπα, άστο. Ναι, γενικά, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε και δεν μπορείτε να φανταστείτε το αντρικό κοινό, κύριε Γιάννη, που στην καθαρά ψυχή εσείς μέχρι ξέρω στο δεύτερο βαθμό, δεν πειράζει. Επίτηδες τα λέω χαμηλά αυτά για να τα ακούει μόνο αυτός. Όλα αυτά γενικά είναι νομίζω αίσθια για γυναίκες αυτά. Κοίτα, εγώ θα σου πω ότι ειδικά άμα είναι και κάτι λίγο έτσι πιο συμβολικό κλπ. Μπορεί να είναι πάρα πολύ. Άμα είναι κάτι που ξέρει ότι της αρέσει και θέλει να το πάει, το έχετε συζητήσει, ξέρω. Ναι, ακριβώς. Είναι αυτές οι κανδιές που σου λένε ρώτα τις φίλες της, ξέρεις τι θέλει για να της το πάει και κάτι τέτοια. Ναι, και να τις ρωτήσεις τι κοιτάζανε τις φορές που πήγανε στο mall και τέτοια. Ναι, είναι αυτή η μία φορά που κάτσεις όντως να ακούσεις τι σου είπε ότι κοιτάγανε στα ψώνια. Είναι και μια εβδομάδα πριν το Αγίου Βαλεντίνο, κάτσε και όντως ακούς τι λέει και πας και αρπάζεις ό,τι είναι. Κατά προτίμηση το πληρώνεις και όταν το αρπάζεις, έτσι. Λοιπόν, νομίζω πάει αίσθια για γυναίκες. Απευθείας εστίερ κάτω από το αλκοόλ, πάνω από τα βιβλίκια. Μετά είναι όλα τα ηλεκτρογκατζετο, έφυγε αίσθια όπως είναι, τηλέφωνα, ναι, αυτά για το σπίτι που έχεις και λοιπά. Όλα αυτά, πράγματα γενικά γκατζετάκια, να ανοίγουν φωταυτώματα, να κουνάω το πόδι μου και να ανοίγει το blender, όλα αυτά θελίτσα. Κοίτα, εγώ θα σου πω ότι δεν χρειάζεται και κανένα ιδιαίτερο gadget, απλά φέρε έναν κακό ηλεκτρολόγο. Ναι, γενικά φέρε μου κάτι να. Θα ανοίγει το ψυγείο και θα κλείνει το φως του μπάνιου. Ναι, αυτό, κάνε μου τέτοια. Να είναι η ζωή μου πρωτότυπη κάθε μέρα. Να φοβάμαι πότε θα μου χτυπήσει το ρεύμα. Ωραία, άρα αυτό πήγε απευθείας STR και έχουμε άλλο ένα πάρα πολύ καλό. Είναι δυνατό, αλλά δεν μπορεί να το βάλω στην ίδια κατηγορία με τα μπλιμπλίκια. Γιατί είναι πρωτότυπο, είναι καλό. Δεν είναι πλέον πρωτότυπο. Την μπάρα. Ναι, είναι πρωτότυπο, ας πούμε, αν το κάνεις και είστε πάνω από 20 χρονών άνθρωποι. Ναι. Ίσως και σίγουρα λίγο θέτει τον πύχη πάρα πολύ ψηλά. Είναι κάτι το οποίο είναι από τη μία ακριβό. Εξαρτάται βέβαια το τι θα είναι. Μπορεί να είναι κάτι πολύ cringe. Μπορεί να το συνδυάσεις. Να το συνδυάσεις με το vibrator του BTR. Όχι, δεν μπορείς. Άστο, το σκυπάρουμε και θα πούμε λοιπόν αυτό το δώρο είναι ένα set Lego. Υπάρχουν διάφορα σετάκια πάρα πολύ ωραία, όπως τριαντάφυλλα. Δεν ξέρω τα υπόλοιπα, αλλά σίγουρα υπάρχουν διάφορα Lego. Έφυγε γενικά ATR και διαλέξτε και μόνοι σας. Εγώ θα πω ότι είναι πάνω από τα σακολατάκια σίγουρα. Κάτω από το ρολόι. Κάτω από το ρολόι. Το ρολόι ήταν κάτι. Αυτό είναι. Έτσι όπως είχε το φόν, νομίζω ότι ήταν το My Kampf. Και λέω, τι είναι αυτό. Δώρο για ναζίστες. Δώρο για το μπουμπούκο τον Άδωνη. Τέλος πάντων, αυτό τώρα, Πες το πως είναι ένα kinky επιτραπέζιο. Ναι, είναι ένα επιτραπέζιο που σε βάζει. Δεν αγοράζεις, ας πούμε, σπίτια της Μονόπολης σίγουρα. Εγώ έτσι θα το θέσω. Δηλαδή, ψάχνεις που είναι το άλλο του μονόγιαλο. Λες μονόγιαλο εδώ, μονόγιαλο εκεί, για άνοιξε το. Τέλος πάντων. Αυτό. Καταρχάς είναι πολύ κριτζιά, εγώ θα σου πω. Δεν μου αρέσει καθόλου σαν ιδέα το τι. Πάνω από το άλμπουμ, κάτω από το φαινητή. Γιατί Μέρη επιτελεί μια παρόμοια φάση με το φαινητή. Ναι, αλλά το ένα είναι all purpose. Άμα ο άλλος ή άλλη δεν είναι. Χρειάζεται και φίλο αυτό. Χρειάζεται και δεύτερο άτομο. Είναι σαν το σκάκι. Το είσαι κομμάτι και μπορεί να το παίζεις μόνος σου. Ναι. Από εδώ και από εκεί. Ναι. Τώρα... Ωραία, το αφήνουμε εκεί πέρα και πάμε σε ένα από τα πιο extravagant δώρα, το οποίο... Ωραία, ναι, τόσα προηγούμενα αυτό δώρα... είναι είσαστε στα πρόθυρα του γάμου. Εκεί είναι σοβαρά τα πράγματα. Άκου να δεις. Τόσα δώρα που συζητήσαμε, λέμε και πώς θα μπορούσε να ήταν ως ένα δεύτερο, ένα έξτρα δώρο. Αυτό, άμα είναι το έξτρα, το πρώτο δώρο πρέπει να είναι ένα ιδιωτικό jet. Το συγκεκριμένο δώρο είναι να κλείσεις, να νοικιάσεις κάποια βίλα. Εντάξει, όχι να πάει τα βίλα, μπορεί αυτό να κάνει, και scale down, ας πούμε, λίγο. Και ένα Airbnb, ας πούμε, πάνω στην Αράχοβα. Με πισίνα και λοιπά. Καλά, πάνω στην Αράχοβα πισίνα δεν θα έχει. Ποτέ μιλες ποτέ δεν κάνει. Θα πας καλοκαίρι, ξέρω. Και εκεί πάλι μείον 10 θα έχει. Πάντως να πούμε ότι αυτά ή τα κάνεις, αυτά συνήθως τα κάνουν δύο άνθρωποι. Ή ένας δεύτερος χρόνος μαζί, ή πάμε για γάμο. Αν το κάνεις στο δεύτερο χρόνο μαζί, συνήθως μετά χωρίζουν. Άμα το κάνεις στο δεύτερο χρόνο μαζί, ο ένας έχει λεφτά, δεν χωρίζει. Έχω 38 παράδειγμα, θα σου πω off camera, γνωστού ατόμου του περίγυρου μας, ας πούμε, γνωστού χορευτή, έτσι θα το θέσω, χορευτρίας, έτσι θα το θέσω, ο οποίος
χώρισε αμέσως μετά από τέτοια φάση ταξίδι σε γείτονα χώρα. Και θα τα αφήσω εδώ και θα σου εξηγήσω μετά τι. Ωραία, εγώ το σημείωσα γιατί τώρα με έχει φάει περιέργειά μου να σου πω την αλήθεια. Θα σου πω. Αλλά κάτι τέτοια που κάνουν και χωρίζουν μετά, με τρελαίνουν αφάνταστα. A-tier. Κατευθείαν. A-tier πάνω από τα ρολόγια. Να σου πω, κοίτα, ξέρεις τι, δεν θα το βάλω πάνω από την κονσόλα video game γιατί το ένα είναι πιο ρεαλιστικό από το άλλο. Ναι, εντάξει. Και είναι και πιο μεταξύ μας τώρα, ποιος θα σου κάνει Rolex τώρα για Άγιο Βαλεντίνο. Αυτά θα τα κάνω. Άμα είναι σου κάνουν τέτοια καφέ, θα κάνει ή γενέθλια, ή γιορτή, ή Χριστούγεννα, ή κάτι τέτοιο. Τόσο ευκαιρίες έχει. Ναι, δεν το κάνει την πιο cringe γιορτή ever. Και μεταξύ μας τώρα, μπορεί να τα έχουμε βάλει BCT tier, αλλά τέτοιες μαλακίες παίρνεις του Άγιο Βαλεντίνου. Δεν θα χαλάσουμε και λεφτά, όντως. Λέμε τώρα για τους πιο πλούσιους της παρέας που παρακολουθούν αυτό το podcast, γιατί δεν έχουν να κάνουν τη ζωή τους σαν και εμάς. Και σίγουρα έχει και διαφορά ανάμεσα στις σχέσεις τις καινούργιες, ξέρω εγώ, που είναι 2 μήνες, 3 και είναι ακόμα στον κόσμο τους τελείως, ή που ακόμα και που είναι 1 χρόνο μόνο. Ενώ ξέρω εγώ σχέσεις οι οποίες είναι πιο μακροχρόνιες, σίγουρα θα πας να πάρεις ένα πιο έξυπνο εντός εισαγωγικών δώρο, ας πούμε. Εκεί πέρα θα πάρεις ένα έλα για το λαιμό, τώρα ξέχασα και εγώ τη λέξη. Ένα necklace για το λαιμό. Ένα necklace. Μας έχει φάει αυτή η γλωσσική ένδυα, θα έλεγε η Παπινιώτησα με την εδώ. Θα πάρεις κάποιο κόσμημα, μπορεί να πάρεις ένα ρολόι ή σίγουρα γκατζετάκια για το σπίτι, μια φραπεδιέρα σίγουρα άμα χαλάσει, τέτοια πράγματα. Αλλά στις αρχές θα πάρεις λουλουδάκια, θα πάρεις διάφορα τέτοια σοκολατάκια, τέτοιες βλακίες. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι η μεγαλύτερη βλακεία είναι αυτό που βλέπουμε αμέσως επόμενο για αντικείμενο, για τη λίστα. Το επόμενο είναι οριακά πιο χοντρή προσβόλα από το άλλο με τα καθαριστικά, γιατί δεν είναι τα καθαριστικά, μπορείς να τα πεις και για το σπίτι. Εδώ είναι ξεκάθαρη προσβόλα, σε πόσους έτσι έχονται, πάρε βαράκια, σκηνάκια τέτοια, αγύμναστε, αφού δεν έχουμε λεφτά για γυμναστήριο φάση, και ξεκίνα να χτυπιέσαι μέχρι να βγάλεις 8 pack, όχι μόνο 6 pack. Και σίγουρα ένα μεγάλο μέρος της προσβολής είναι να το πάρει γυναίκα σε άντρα, που είναι σαν να του λέει, όχι. Δεν έχεις πολλές αντοχές στο κρεβάτι, για πάρε να ξεκινήσεις να γυμνάζεις, να φτιάξεις αντοχές. Μπορεί να το κάνεις και χοντράδα, ξέρω εγώ, αυτό μπορεί να το συνδυάσεις κιόλας άμα το βάλεις και με το μαξιλάκια τα κολομέρια, φάση ξεκίνα να κάνεις squats εδώ πέρα, μπας και σφίξει τίποτα. Εγώ πιστεύω ότι αυτό πρέπει να μπει Τέλος του CTR. τέλος του C, πάνω από την κρεατομπριζόλα. Πάνω από την κρεατομπριζόλα. Γιατί είναι επαναχρησιμοποιούμενο. Σίγουρα. Οκ. Λουλούδια ultra basic BTR. S tier. Τα λουλούδια S-tier. Είναι all time classic. Ναι, αλλά είναι basic. Δεν μπορούμε να βάλουμε. Άντε A-tier με βαριά καρδιά κάτω από τις σοκολάτες που τρώγονται κιόλας. Όχι. Γιατί είναι πολύ basic. Είναι πολύ Ναι, basic. εντάξει, άντε να συμφωνήσω. Δηλαδή είναι σαν τις σοκολάτες, τα παίρνεις Συν κάτι. Ναι, μαζί με το άλλο. Δεν πάνε μόνοι τους. Μετά, ωραίο εδώ, Έχουμε... κολονίτσα. Θα διαφωνήσω, είναι το χειρότερο δυνατό δώρο. Σε υποκοριστικό η κολόνια δεν ακούγεται καθόλου ωραία. Πραγματικά. Λοιπόν, είναι πολύ άσχημο δώρο η κολόνια. Είναι καντεμιά. Καταρχάς, είναι γρουσουζιά. Ναι, είναι αυτό που είχα πάρει μια φορά ένα κολόνια δώρο και μου δώσανε μόνο ευρώ πίσω. Τι κάνετε, λέω, δεν το ξέρω εγώ αυτό, δεν το είχα ακούσει ποτέ αυτό στη ζωή μου. Εγώ είμαι ένας φυσιολογικός άνθρωπος που πήρε ένα φυσιολογικό δώρο και πάω να το δώσω και σου όχι, θα καντεμιά, λέει. Και ψάχνανε για λεφτά. Έφερε τη μάνα της και μου έδωσε λεφτά γιατί δεν για κολόνια. Πω. Ναι. Κάνεις μάθημα συγκεκριμένο άτομο να ξέρεις άμα είναι. Και σίγουρα μετράει και το πόσο εύκολα το δέχεται και πώς το δέχεται ο άλλος. Και επειδή ζούμε στην Ελλάδα 2.0. Παιδιά, εγώ αυτό δεν το ήξερα. Εγώ σοκαίστηκα όταν το πάρω αυτό. Τι παγανιστικά βουντού είναι αυτά, ξέρεις, με τις κολόνιες. Σου πω, η κολόνια είναι σαν τα κοσμήματα κι αυτά. Δηλαδή είναι καλό, αλλά αν δεν ξέρεις το γούστο. Γενικά, να πούμε κάτι τώρα. Μιας και είμαστε και πολύ correct. Ρούχα, κοσμήματα, αρώματα και γενικά πράγματα που δεν ξέρεις αν τους αρέσουν, αν δεν σου έχουν δηλώσει απροκάλυπτα, αναφαδόν και σε βάθος πενταετίας για να είστε σίγουροι ότι τους αρέσουν, δεν τα παίρνετε στη φίλη σας γενικά ή στην κοπέλα σας ή ό,τι και αν είναι. Μην τα πάρετε ή τουλάχιστον αν τα πάρετε φροντίστε να έχει κάρτα αλλαγής και άμα έχει κάρτα αλλαγής να είναι καλή τιμή. Μην πάει τώρα και δει 5 ευρώ σε προσφορές ότι το πήρατε πλαστικό από τα Jumbo. Λοιπόν, εγώ πιστεύω η κολόνια θα μπει C-tier. Ναι, C-tier θα μπει, αλλά σπάνια θα πετύχετε
Κάτω από τα γκατζετάκια, πάνω από τα μπλιμπλίκια. Όχι Σι. Α, τόσο. Όχι, κάτσε! Ναι, κάτσε. γιατί δεν το δέχονται εύκολα το δώρο αυτό, γι' αυτό. Ναι, εντάξει, κριντζο κουλτουρέ πράγμα το με τα μονόευρα δίευρα. Αλλά. Δεν πάω πιο πάνω από χαμηλά A-tier. Γιατί ενώ είναι σίγουρα ένα δώρο το οποίο θέλει πολύ σκέψη. Θα πάει κάτω από τα Lego πάνω από τα σοκολατάκια, γιατί συνδυάζεται πες με τα σοκολατάκια, ας πούμε. Χαλάλι σου, άντε. Είδες πως τι μαραγάνε, ας πούμε. Εντάξει, γύφτικο παζάρι μου κάνεις. Ναι, επόμενο. μετά εγώ λέω τα περίεργα εδώ πέρα, τι μου κάνεις. Εντάξει, ο καθένας βάζει το λιθαράκι του. Η αλβανοπροφορά μου πίσω ήταν σε 3-6. Εντάξει, δεν πειράζει, θα μας βρουν έξω, θα μας πλακώσουν, θα πεθάνουμε και θα μείνει μόνο το Δεν podcast. πρέπει να φτάσει κανείς μέχρι εδώ στο podcast. Έχει γίνει 40 λεπτά ως τώρα και Στα συνεχίζει. αρχίδια μας. Τώρα μπορούμε και να βρίζουμε άνετα, δεν θα ακούσει Ναι, κανείς. ο αλγόριθμος δεν φτάνει. Μόνο ο κύριος Γιάννης. Μόνο και ο Γιάννης που το βάζει στο επειδή, οπότε του είναι 20 λεπτά. Μας καταστρέφει και τα views εντωμεταξύ, γιατί είναι σαν να παίρνουμε μισό view από αυτόν. Γιατί... Όντως. Ναι, αν το βάζεις στο Είναι επειδή. το watch time, Αντίθετα, αν το βάζεις στο 0,5, είναι σαν να παίρνεις διπλά views, γιατί είναι το αντίθετο. Κατάλαβα, θα τα βάζεις στο repeat στο 0,5 τώρα. Θα τα βάζεις, άκου θα κάνεις. Θα τα βάζεις στο βίντεο σε πολύ γρήγορη ταχύτητα. Ναι. Ώστε αυτοί αναγκαστικά για να το ακούσουν να πρέπει να το βάζεις στο 0,5 για να βγάζεις νόημα. Πω, ναι. Το ελιές. Λοιπόν, το επόμενο είναι γενικά ταξίδι, όπως το βλέπω. Έχει φάση, πάμε αεροπλάνο, πάμε για τέλες, Σεϊχέλες. Και ας μείνουμε. Μπορεί αυτό να, επειδή το πάνω ήταν τη βίλα, εδώ μπορεί να είναι φάση ευτύχης μπλέτσας. Πάμε και μένουμε και στους δρόμους. Παίρνω sleeping bag και όπου βγει. Οπότε πάει και λίγο. Είναι λίγο περιπέτεια, λίγο έτσι, ναι, λίγο έτσι. Ναι, το πρώτο ας πούμε ήταν δούσης, αυτό είναι μπλέτσας. Ναι, αλλά πιστεύω, κοίτα. Άμα έχουμε αυτό το δώρο, είναι σίγουρα κάτι ενδιαφέρον άμα το ζευγάρι τα γουστάρει αυτά. Τώρα είναι ανάλογα την περίπτωση. Γι' αυτό εγώ θέλω να το βάλω στη μέση του B-tier καράκεντρο. Ναι, πάνω από το δονητή. Πάνω από το δονητή, κάτω από το ρομαντικό δείπνο. Ναι, τόσο. Γιατί σε πολλούς δεν θα άρεσε. Ναι, είναι λίγο μυστήριο πράγμα αυτό. Και πάμε λοιπόν στο τελευταίο μας. Το τελευταίο μας είναι ακριβώς πάνω από τις σοκολάτες, κάτω από το Dior Sauvage. Και τι είναι αυτό? Είναι τουρτίτσα και όχι απλά ότι είναι τουρτίτσα. Δηλαδή δεν πήρες ένα μπακλαβά, ας πούμε, δεν πήρες ένα, ξέρω, από τον Τικερλί να πας να πάρεις τρίγωνα πανοράματος. Έβαλες τον καημένο τον γκριντζο ζαχαροπλαστή της γειτονιάς σου να παίρνει αγάπη. Στο Γιώργο με αγάπη. Αυτές οι τούρτες, κανονικά αυτές οι τούρτες πρέπει να πάνε στο τέλος του DTR. Αλλά επειδή από κάτω έχουμε πολλά cringe πράγματα. Όχι απλά cringe πράγματα, έχουμε να πατάει το ένα άτομο στη σχέση, μπλούζες με φάτσες, έχουμε απλές αγκαλίτσες, έχουμε Windex. Έχουμε αστακό αρκουδάκι. Λοιπόν, όλα αυτά. Ναι, αλλά μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και αν δεν σου πάει καλά και σου πει τίποτα μαλακία, χωρίζουμε εκείνη. Πάψε, χώνεις τη μούρη, την κάνεις κλόουν, της χαλάς τα πάντα, δεν μπορεί να βγει εκείνο το βράδυ. Άρα είναι multi-purpose αυτό το δώρο. Ναι, είναι και offensive δηλαδή άμα σου στρέψει το λαμπάκι. Οπότε πάει εκεί πάνω από τα σοκολατάκια του Αγίου Βαλεντίνου. Ναι, γιατί ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα άμα το σκεφτείς. Είναι γλυκό, αλλά είναι ένα βήμα πάνω. Ακριβώς. Δεν είναι τόσο classic. Αλλά κάτω από την κολόνια. Ναι, κάτω από την κολόνια. Ναι, αυτό ήταν λοιπόν το tier list. Ναι, νομίζω ήταν ένα γεμάτο επεισόδιο με πολλές αμφιλεγόμενες απόψεις που θα φάνε πολύ cancel κάποια μέρα. Εν πάση περιπτώσει, Παναγία μου. ήταν ένα καλό podcast, εγώ θα πω. Γιατί εγώ το έγραψα γι' αυτό. Είναι αυτό που λέει: έγραψα βιβλίο και το πολύ γαμάτο, γιατί είναι δικό μου βιβλίο, λέει. Κοίτα. Ωραία, εγώ την ιδέα για το podcast την έμαθα λίγο αφού ήρθες. Γενικά, άμα ενδιαφέρεστε και θέλετε, γράψτε μας από κάτω ιδέες για άλλα τι αλήθεια. Και γράφει και ο Γιάννης θα λέει βαθμολογήστε λίγο τα θεωρήματα. Θεωρήμα πολύ σάνο, θεωρήμα. Αυτό θα το έκανα. Αυτό θα το γούσταρα σαν tier list. Γιατί θα θυμάσαι, λέει. Ελαφρώς. Ναι, όντως μου έχουν δημιουργήσει εφιάλτης και Γιάννη, να είστε καλά. Κατά μου βάζει κατάγραφη. Λοιπόν, ναι. Γενικά αυτό, οκ. Ήταν ωραίο tier list νομίζω. Πολλά cancel στον Άγιο Βαλεντίνο. Το λέω και τώρα. Ξεκάθαρα, γαμώ τον καπιταλισμό. Του χρόνου λέει που θα είσαι και δύο με μια κόρνα και θα βγάζετε λέει το πότε. Το Άγιο Βαλεντίνο, καλύτερη γιορτή και κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Με πουρα λέει. Του χρόνου, άμα είμαι με κοπέλα, τη χωρίζω. Του Αγίου Βαλεντίνου.
Ακριβώς. Και κάνουμε αυτό το επεισόδιο. Καπάκι. Και σου ρίχνει την τούρτα, λες τα πούτα. Λέει, είχε ακούσει το podcast την προηγούμενη Ήμουν χρονιά. έτοιμος. Και έχει τις συμβουλές. Λοιπόν, καλό βράδυ, καλό μεσημέρι, καλημέρα, ό,τι ώρα τα ακούτε. Να έχετε έναν του χρόνου πολύ ωραίο Βαλεντίνο και μάλλον προγραμματίζουμε, θα σας δούμε γύρω στο Πάσχα. Δεν μου πες τέτοιο πράγμα. Χωρίς υποσχέσεις τώρα. Τώρα θα είναι ένα μήνα πριν. Σαν να μην είναι το Πάσχα κοντά, ένα μήνα μετά, σίγουρα το Πάσχα κοντά. Θα είναι ένα μήνα μετά. Κοντά θα και είναι στο Πάσχα, καλοκαίρι. κοντά στο καλοκαίρι, κοντά στο φθινόπωρο. Ναι, θα δείξει. Πάντως θα έχει και συνέχεια αυτό και ελπίζουμε, θέλουμε ιδέες για tier list από κάτω να γράψετε ή να μας στείλετε. Μπορείτε να μας γράψτε στείλετε τα και DM στείλτε στο τα. Instagram, στο Politically Incorrect Podcast. Μπορείτε να μας γράψετε στα σχόλια. Θα βγάλουμε και μια ανάρτηση στο community post. Ας μην λέμε και... Ναι, θα ανεβάσουμε story με ιδέες για tier list. Απαντήστε. 24 ώρες. Γιατί 24 ώρες, το έχω ξεχάσει μέχρι τότε. Την ώρα που θα ανέβει αυτό το podcast, στο τέλος αυτού του podcast θα έχουμε φροντίσει, θα έχουμε προγραμματίσει να ανέβει story που θα δίνετε απόψεις όσοι είστε στο Instagram και αφού όλοι το ξέρουμε, μας ξέρετε όσοι είναι και ακούτε αυτό το podcast, μπορείτε να μας στείλετε και στο δικό μας το DM. Καλά, ναι, μπορείτε να μας στείλετε και προσωπικό μήνυμα προφανώς, Ναι. αλλά μπορείτε να μας στείλετε και mail. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Στείλτε ένα mail. Στείλτε ένα fax. Ναι, ένα μήνυμα καπνού. Ή μπορείτε να βάλετε τον Άδωνη Γεωργιάδη να το φωνάζετε το πρωί στο Sky. Ό,τι σας βολεύει. Βασιλή, έχουμε παρατραβήξει λίγο το outro, νομίζω πρέπει να τους παρατήσουμε. Ναι, λοιπόν, αυτά από εμάς. Λοιπόν, παιδες, τα λέμε σε 4 μήνες. Άντε, γεια. Καλό βράδυ. Δεν κλείνει. Πάτα στο το τετράγωνο ρε ζώο. Το κόψει.